Σήμερα λοιπόν θα συζητήσουμε εκτεταμένα με τον καθηγητή πολιτικής και κοινωνικής φιλοσοφίας, τον κύριο Αποστόλου. Καλημέρα κύριε Αποστόλου. Καλημέρα, καλημέρα, πώς είστε? Πώς να είμαστε με όλα αυτά? Φαντάζομαι ακούτε και τις περιγραφές των ακροατών. Ακούω. Που καταλαβαίνουν ότι ή στραβός είναι ο γυαλός που δεν είναι, ή στραβά αρμενίζουμε. Έτσι είναι. Για πείτε μου, να ξεκινήσουμε από τα μέσα αρχικώς, από το εσωτερικό. Συμμερίζεστε την άποψη ότι πια δεν είναι θέμα celebrities, είναι σουργελοποίηση των πάντων? Ναι, είναι σουργελοποίηση των πάντων. Αλλά να το πιάσουμε από την αρχή λίγο το ζήτημα. Βεβαίως. Και να καταλήξουμε εκεί που είμαστε σήμερα. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να πούμε ότι ζούμε σε μια κοινωνία του θεάματος. Τι είναι όμως το θέαμα? Το θέαμα δεν είναι μόνο μια συλλογή εικόνων, ό,τι βλέπουμε, αλλά είναι μια κοινωνική σχέση μεταξύ ανθρώπων που διαμεσολαβούνται από εικόνες αυτές οι σχέσεις. Λοιπόν, αυτά έλεγε ο Γκίντεμπορ και βλέπω ότι δικαιώνονται. Δικαιώνεται. Σήμερα τι βλέπουμε? Ότι οι εξουσίες, όλες οι εξουσίες, ως θεαματικές ισορρεύσεις, κατασκευάζουν μια ψευδοκλαμουριά, η οποία διαχέεται σε όλα τα επίπεδα. Πολιτικά, κοινωνικά, καλλιτεχνικά, επιστημονικά. Και εκλέγονται πανηγυρικά ως εξουσίες του βιώματος, οι οποίες απικιοποιούν κυριολεκτικά την καθημερινή ζωή. Έτσι. Το γεγονός ότι σήμερα το ψέμα αποτελεί μια ομολογία του προηγούμενου ψέματος, το γεγονός επίσης ότι το εμπόρευμα καταφέρνει να φτάσει στην ολοκληρωτική κατοχή της ζωής μας και να γίνεται έτσι όλο και περισσότερο ο άνθρωπος θεατής, αναγνωρίζοντας, όπως λένε οι θεαματικοί σε εισαγωγικά, εκείνοι δηλαδή που κατασκευάζουν το θέαμα, τη δεύτερη φύση του ως homo spectator, τότε όλα αυτά βεβαιώνουν ότι ζούμε μέσα σε μια κοινωνία του θεάματος που δεν μπορούμε πλέον εμείς να την διαπραγματευτούμε άλλο. Έτσι. Σήμερα όμως υπάρχει και το εξής. Έχουμε βρει και μια έννοια, αυτό που λέμε lifestyle. Όλοι πολιτεύονται κάτω από τους όρους του lifestyle. Πότε γεννήθηκε αυτή η θεωρία του lifestyle? Να εξηγήσουμε λίγο και στους ακροατές μας ότι αυτή η θεωρία αποτελεί μια ατομική θεωρία του Alfred Adler, του γνωστού δηλαδή ψυχολόγου, ο οποίος τη χρησιμοποίησε για να ορίσει το μοναδικό και ανεπανάληπτο αποτύπωμα κάθε ανθρώπου, δηλαδή τον προσανατολισμό της σκέψης, τα συναισθήματα που τίθονται στην υπηρεσία του τελικού επιδιωκόμενου σκοπού. Τι σημαίνει λοιπόν lifestyle? Είναι ο τρόπος ζωής και πώς εξελίχθηκε, που συντονίζεται από ομάδες πολιτισμικών μοντέλων και αναφορές συμπεριφορών. Συνδέεται εμέσως με υψηλούς οικονομικούς στόχους, με την τεχνολογική εξέλιξη και με την εμφάνιση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Επομένως, σήμερα όλη η πολιτική, αν το αντιληφθούμε, πολιτική με όμικρον γιώτα, είναι προϊόντα αυτού που λέμε lifestyle. Το βλέπουμε από αρχηγούς πολιτικών κομμάτων που έρχονται σε επαφή με τον κόσμο, από το πώς επισκέφτονται σε καθημερινή βάση σχεδόν τις εκπομπές χαμηλού επίπεδου, έτσι, ούτως ώστε να έχουν μια δημοτικότητα ακόμη μεγαλύτερη και να είναι πολύ πιο κοντά και στο μέσο Έλληνα πολίτη που βλέπει διαρκώς τέτοια θέματα. Όμως, πίσω από αυτό, για να φτάσουμε τώρα σε μια πρακτική εξέλιξη της όλης εφαρμογής, και με τα ψηφοδέλτια που εσχάτως διαπιστώσαμε, και είναι εντελώς ντροπιαστικά αυτά τα ευρωψηφοδέλτια που κατέθεσαν τα πολιτικά κόμματα, υπάρχει κάτι που ασφαλώς το κρύβουμε. Τι είδαμε? Είδαμε προσωπικότητες οι οποίες έχουν μια άμεση σχέση με αυτό που λέμε τηλεόραση και θέαμα. Είναι όμως αυτές οι προσωπικότητες, είναι δημοσιογράφοι, είναι πανελίστες, είναι εν πάση περιπτώσει εκείνοι που βρίσκονται κοντά στους ολιγάρχες. Ποιοι φτιάχνουν σήμερα τα πολιτικά κόμματα, δηλαδή τις ομάδες, την κομματική δραστηριότητα, ποιος την ορίζει μέσα στα κόμματα? Ακριβώς οι ολιγάρχες. Και να σας θυμίσω κάτι που μία κυρία που κατεβαίνει με το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας είπε ότι όταν της έγινε η πρόταση από το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, της εκλογές, εκείνους που ρώτησε ήταν δύο. Ήταν το σύζυγό της και βέβαια τον εργοδότη της, γνωστό ολιγάρχη. Έχουμε δει ότι πόσα
πόσες προσωπικότητες, τηλεοπτικές προσωπικότητες υπάρχουν σήμερα μέσα στα πολιτικά κόμματα. Για παράδειγμα, στη Νέα Δημοκρατία, δύο ολιγάρχες κατεβάζουν δύο ξεχωριστούς υποψήφιους. Οι ολιγάρχες φτιάχνουν τα ψηφοδέλτια, γι' αυτό λέω κατεβάζουν. Στο ΣΥΡΙΖΑ υπάρχουν δύο επίσης δημοσιογράφοι που είναι από συγκεκριμένο όμιλο. Δηλαδή, είναι όμιλος Βαρβιλογιάννη, είναι όμιλος του κυρίου Μαρινάκη, είναι όμιλος του κυρίου Αλαφούζου. Επομένως, αυτοί οι άνθρωποι σήμερα του lifestyle που είπαμε προηγουμένως, είναι άνθρωποι των ολιγαρχών που φτιάχνουν ακριβώς όλο αυτό το θέαμα, που φτιάχνουν το αντιδημοκρατικό τηλεοπτικό πριγκιπάτο. Επομένως, ζούμε σε μία εποχή lifestyle ενός αντιδημοκρατικού τηλεοπτικού πριγκιπάτου των ολιγαρχών. Έτσι. Να σας πω κάτι. Η περιγραφή σας, γιατί ξεκίνησε από τη θεωρία αλλά πήγε στο πεδίο και αυτό βοήθησε πάρα πολύ σήμερα τον κόσμο, έχω την αίσθηση. Θέλω να προχωρήσω λίγο παρακάτω και να σας ρωτήσω αν αυτός είναι η κοινωνία του θεάματος από τη μια, στον οποίο πακτώνει ο κόσμος του lifestyle κτλ. Γίνεται τελικά η μοναδική αλήθεια για τον πολίτη? Θέλω να πω, εάν αποφασίσει ο X κύριος Αποστόλου να εμπλακεί ενεργά και να μην μιλήσει με όρους θεάματος και lifestyle, να πει πέντε πράγματα, δεν κινδυνεύει να είναι γραφικός, αποστεωμένος, απολιθωμένος, με γλώσσα προηγούμενων δεκαετιών, σας λέω τι ορολογίες χρησιμοποιούνται, και τέλος πάντων τώρα δεν αφήνετε τα βαριά, κύριε Αποστόλου, θα σας πούν. Το ερώτημα λοιπόν είναι, εσείς να αφήσετε τα βαριά, αυτοί που πιάνουν τα ελαφριά είναι οι πραγματικές ανάγκες του πολίτη, μιλώντας ελαφρά? Γιατί εγώ θα δεχόμουν ότι το θέαμα βοηθάει αν μπορείς μέσα από αυτό να επικοινωνήσεις τα προβλήματα του κόσμου στους αρμούς της εξουσίας. Το κάνουν? Πολύ καλή ερώτηση. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, το θέαμα εκείνο που κάνει είναι ότι καλύπτει την ανία των πολιτών. Τίποτε περισσότερο. Έτσι. Ωστόσο, δημιουργεί λογικές, εικόνες, γλώσσες. Όσοι δεν ανταποκρίνονται σε αυτές τις λογικές, σε αυτές τις εικόνες και σε αυτές τις γλώσσες, δεν έχουν καμία τύχη από τους υποψήφιους των εκλογών. Όλοι οι υπόλοιποι με την επιβολή της προσωπικότητάς τους, εγώ θα σας πω τώρα κάτι που είδα χθες και με τρόμαξε στην κυριολεξία από κάποιο κανάλι, βγήκε κάποια δημοσιογράφος και είπε ότι θα πρέπει με κάθε τρόπο να υποστηρίξουμε όλα τα πρόσωπα της τηλεόρασης, δηλαδή τους δημοσιογράφους. Γιατί είχε ξεκινήσει μία τριβή ότι εκείνα τα πρόσωπα δεν εκφράζουν τίποτε άλλο παρά ουσιαστικά τη φωνή του εργοδότη τους ή, εν πάση περιπτώσει, αυτό το φτηνό θέαμα. Όποιος λοιπόν δεν εντάσσεται σε αυτό το φτηνό θέαμα, τότε δεν έχει καμία τύχη. Μην ξεχνάμε ότι σήμερα τα κόμματα είναι τηλεοπτικά κόμματα. Έτσι. Και υπάρχουν τηλεοπτικοί ηθοποιοί. Τους βλέπουμε. Έχουμε γνωστούς υπουργούς οι οποίοι ήταν η καριέρα τους, εν πάση περιπτώσει η εργασία τους ήταν να πολιτές. Και είχαν βγει μέσα από αυτό το σύστημα της τηλεόρασης. Αυτοί είναι οι τηλεοπτικοί ηθοποιοί στους οποίους αναφέρθηκα προηγουμένως. Έχουν μια πορεία και μια εξέλιξη. Σαφώς έχουν μια πορεία και μια εξέλιξη. Mm-hmm. Ανεβαίνουν διαρκώς. Σαφώς ανεβαίνουν διαρκώς. Λοιπόν, μόνο τύχη θα έχουν στο εξής, και το διαπιστώνομαι κάθε μέρα, όσοι βρίσκονται μέσα σε αυτό το περιβάλλον, δηλαδή το προστατευμένο περιβάλλον της τηλεόρασης. Ρωτάει εδώ πέρα ο φίλος ο Αργύρης, είναι η ίδια η κρίση σας, κύριε Αποστόλου, για ανθρώπους του θεάματος που τα βροντάνε από τον εργοδότη και βγαίνουν φόρα παρτίδα στην πολιτική χωρίς πια καμία διασύνδεση με τους εργοδότες? Όταν έχουν σπάσει τη διασύνδεση, τότε σημαίνει πως έχουν έρθει σε σύγκρουση με ένα σύστημα. Και ενδεχομένως να έχουν σπάσει και αυτές τις αναφορές, αυτές τις ξύλινες αλήθειες, αυτές τις γλώσσες και αυτές τις εικόνες που έχει κατασκευάσει το σύστημα της τηλεόρασης. Ενδεχομένως. Mm-hmm. Άλλος φίλος, ο Νίκος. Καλημέρα, κύριε Αποστόλου. Ξέρετε ότι αγαπάμε τους ακροατές εδώ, έτσι. Συνεπώς, μιλάμε, λέει, για πολιτική του lifestyle και άρα εξηγούμε σε ένα σημείο γιατί η πολιτική στις μέρες μας, με ήττα, δεν φέρνει κανένα αποτέλεσμα ή τουλάχιστον τίποτα χρήσιμο και ουσιαστικό. Ωστόσο, μιας και μιλάμε με όρους αγοράς, δεν θα πρέπει να πούμε ότι η πολιτική lifestyle
πουλάει γιατί υπάρχει ζήτηση. Και καταλήγω, λέει ο Νίκος, ότι οι μάζες τελικά αυτό θέλουν. Σωστό ή λάθος? Είναι σωστό. Το θέαμα, είπαμε ότι έχει μια σύνδεση με το εμπόρευμα. Έτσι. Και εκεί κατέχει τον άνθρωπο. Τώρα, διαμορφώνει έτσι κάποια πρότυπα διακυβέρνησης. Το ίδιο το θέαμα. Το ίδιο το lifestyle. Και ανταποκρίνεται σε μια μεταδημοκρατία, η οποία τη γνωρίζουμε έτσι όπως την γνωρίζουμε. Πολυσταίνει διαρκώς, δηλαδή, προς μια ολιγαρχία. Έτσι. Το γεγονός ότι, για παράδειγμα, σήμερα φτιάχνουμε αυτή την δημοκρατία με την κοινωνική πίεση, με τον κοινωνικό εκφοβισμό, για να περάσουμε μετά και στα υπόλοιπα, αν ανοίξουμε μια συζήτηση για τον πόλεμο που άκουσα που αναφέρατε. Ναι, ναι. Λοιπόν, για όλα αυτά υπάρχει μια μελέτη από πριν. Δηλαδή, η μελέτη που λέει ότι το θέαμα θα κατακυριεύσει, θα γονατίσει τις οποιασδήποτε προσωπικές αντιστάσεις και προσωπικές απόψεις και κατά αυτόν τον τρόπο θα κυριαρχήσει. Άρα ένας που εκφράζει, που έχει καλύτερα προσωπικές απόψεις, δεν είναι μοντέρνος, δεν είναι σύγχρονος. Είναι κάτι που έχει λήξει, ένα λιγμένο προϊόν. Εάν δεν ακουμπάει πάνω στις γλώσσες ή στη γλώσσα αυτή την κατασκευασμένη της τηλεόρασης, εάν δεν μετατίθεται η ίδια η λογική του στις κυρίαρχες λογικές του θεάματος, τότε, το ξαναλέω, δεν θα έχει καμία τύχη. Το γεγονός σήμερα ότι ανακυκλώνουν το παλιό πάνω στην εξουσία, αυτό έχει να κάνει με όλο αυτό που συζητάμε τώρα. Δηλαδή το παλιό, το οποίο έχει χρησιμοποιηθεί πολλές φορές μέσα στην πολιτική του θεάματος, επανέρχεται πάλι και ξαναβαφτίζεται ως νέο. Κύριε Αποστόλου, ωστόσο, γιατί λέει και ο φίλος μου εδώ από την Αθήνα που στέλνει το μήνυμα, τη στιγμή που η πλειοψηφία βάζει με δυσκολία φαγητό στο τραπέζι, και δεν υπερβολή, και κινδυνεύει να μείνει χωρίς ρεύμα, χωρίς τα πρακτικά της καθημερινότητας, κόβεται, λέει, και το ρεύμα σε αρκετούς, όλα αυτά που περιγράφεται μπορούμε να τα ονομάσουμε lifestyle ή αλλιώς σαπίλα του συστήματος? Είναι μια σαπίλα του συστήματος. Κοιτάξτε όμως τώρα εδώ τι γίνεται. Εδώ έχουμε το εξής. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό, ναι. Και θα πείτε τι γίνεται. Ρωτώ εγώ τώρα. Αν λοιπόν είναι σαπίλα, τι είναι αυτό που κάνει τον πολίτη που ζει με αυτό το άχθος καθημερινά, ζορίζεται, να επιλέξει τελικά, ό,τι κόμμα θέλει ας επιλέξει, να επιλέξει σε αυτό το κόμμα έναν άνθρωπο του θεάματος, να μην πω άλλο ονόματα και πράξη, επιλέξει το Σαχίνι, ο οποίος δεν έχει να του προσφέρει τίποτα άλλο παρά μόνο το θέαμα. Με συγχωρείτε, εδώ δεν μπαίνει και η δική μας ευθύνη. Γιατί λοιπόν βλέπω τώρα στις μετρήσεις, αυτοί που σε όλα τα κόμματα, δεν είναι μόνο η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ, είναι και το ΠΑΣΟΚ, είναι και η Νέα Αριστερά, είναι και τα άλλα κόμματα, όλοι έχουν τις φίρμες τους, να το πω έτσι. Τι είναι αυτό που κάνει τον πολίτη στα κόμματα που έχει επιλέξει να ψηφίσει να πάει σε αυτούς του θεάματος που δεν έχουν να του δώσουν κάτι παραπάνω για την μπουκιά που του λείπει στο τραπέζι? Ναι, θα σας πω. Οι πολλοί, δηλαδή οι μάζες που έχουν σήμερα, όπως όλοι μας που έχουμε σήμερα τα προβλήματα τα οποία είναι αξεπέραστα, δεν έχουν καμιά σχέση με όλα αυτά τα πρόσωπα που κατεβαίνουν ή στις εθνικές εκλογές ή στο ευρωψηφοδέλτια. Καμία απολύτως σχέση. Δεν μας εκφράζουν, με άλλα λόγια. Κάποιοι όμως βγαίνουν σε μια δυσκολία, μάλλον κατέρχονται από μια δυσκολία κάποιοι πολίτες να καταλάβουν τα πράγματα, γιατί πώς να τα καταλάβουν? Όταν βλέπετε ότι το ένα κόμμα φωνάζει πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια, και όταν βλέπετε ότι το άλλο κόμμα βγαίνει και λέει ότι έγινε θαύμα ενώ με βάφτιζε ο ιερέας. Και όταν έρχεται το τρίτο κόμμα σήμερα τάχα μου για να τρολάρει και χρησιμοποιεί θαύμα τρολάροντας στην κολυμβήθρα των Ηλίου Πασόκ. Μα είναι συζήτηση αυτή τώρα. Ακριβώς. Λοιπόν, όταν λοιπόν όλοι παίζουν παντού ή παίζουν, να πούμε, σε όλα τα ακροατήρια, είναι εκείνο το γνωστό που έλεγε, να θυμηθούμε λίγο τον Καβάφη στα επικίνδυνα, που έλεγε εν μέρη εθνικός και εν μέρη χριστιανίζων. Δηλαδή, είμαι και πιστός, αυτό είπε ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά είμαι και κάτι άλλο. Είμαι και έτσι, είμαι και γιουβέτσι. Λοιπόν, όταν βρισκόμαστε μπροστά σε αυτή τα πολυπρόσωπα της πολιτικής,
ότι είμαι και κοντά σου, βλέπεις, έρχομαι κοντά σου, πρέπει να μου μιλάς στον ελληνικό, γιατί και εγώ θα πρέπει να σου μιλάω στον ελληνικό, αυτό εκφράζει ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, και σε κάθε περίπτωση είμαστε πολύ φίλοι. Δημιουργώντας έτσι μια άλλη εικόνα, αυτή η εικόνα είναι που παγιδεύει τον μέσο Έλληνα που υποφέρει σήμερα από τις άγριες πολιτικές που εφαρμόζονται στη χώρα μας. Μισό λεπτό. Εγώ αυτό που λέτε το καταλαβαίνω. Και ιδίως αν κάποιος είναι και πρόεδρος του κόμματος, μπορεί να το σκέφτεσαι ότι αυτή η οικειότητα είναι αποκλειστικά για μένα. Το καταλαβαίνω. Αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι πώς ενώ περιγράφουμε μία κατάσταση στις παρέες μας, σχολιάζουμε το. Όταν έρχεται η ώρα του Σταυρού προτίμησης, που για μένα είναι λυτρωτικός υποσυνθήκες ο Σταυρός και όχι η κάθε ηγεσία να επιλέγει τους αρίστους. Έχω άλλη άποψη. Η δύναμη του Σταυρού θα μπορούσε να λειτουργήσει καθαρτήρια εν μέρη και στα κόμματα. Δυστυχώς όμως νομοποιεί αυτές τις επιλογές του lifestyle. Και θέλω να σας ρωτήσω ευθέως, δεν έχω κάτι με το lifestyle. Καλά κάνουν οι άνθρωποι και είναι του θεάματος. Όλοι. Όμως το ερώτημα είναι πώς ο πολίτης με όλο αυτό που περιγράφεται, και εδώ μιλάω για πρόεδρους κομμάτων, επιλέγει, προσέξτε, το πιο χτυπητό, το πιο διάσημο, το πιο γνωστό, που μπορεί να είναι γνωστό για εντελώς αρνητικούς λόγους από την προσέγγιση που κάνει στο ψηφοδέλτιο ο πολίτης. Ωστόσο αυτόν επιλέγει. Δηλαδή, μη μου πείτε τώρα, για να τα λέμε ανοιχτά κύριε Αποστόλου, μη μου πείτε ότι δεν έχετε πιάσει ποτέ τον εαυτό σας ακούγοντας ονόματα να λέτε αυτός κάτι μου λέει. Το ξέρω από κάπου. Ναι. Πώς γίνεται αυτό λοιπόν κριτήριο? Ναι, βεβαίως. Γίνεται κριτήριο γιατί υπάρχει και η δύναμη της συνήθειας. Όταν κάποιος και το πρωί και το βράδυ βλέπει την ίδια προσωπικότητα που έρχεται με υποσχέσεις που τάζουν πράγματα ανεφάρμοστα και βλέπει ότι θα μπορέσει ίσως να κάνει και τη μικρή ανατροπή, τότε παγιδεύεται. Μπαίνει στην ίδια λογική που αναφέραμε προηγουμένως, ότι ξέρετε κάτι, ενδεχομένως αυτός να κάνει και μια μικρή αλλαγή. Παρκάρει δηλαδή τη λογική του και το συναίσθημά του στην εικόνα. Αυτό που είπαμε με το lifestyle και την πολιτική του της κοινωνίας του θεάματος. Παρκάρει το συναίσθημα και τη λογική του σε μια εικόνα μιας κομματικής όμως ακινησίας. Δεν μπορεί να καταλάβει πως το κόμμα πάσχει από ακινησία. Θεωρεί ότι μπορεί να αναβαφτιστεί, θεωρεί ότι μπορεί να μπει σε μια ανατροπή ή μπορεί να κάνει μια μετάλλαξη. Δεν γίνονται αυτά. Δεν γίνεται καμία μετάλλαξη. Επομένως πνίγεται μέσα σε μια τέτοια λογική. Τη λογική του αδιέξοδου. Εδώ την πατάει ο Έλληνας, για να το πω έτσι, ο Έλληνας πολίτης. Άρα μου λέτε ότι, θα χρησιμοποιήσω έναν όρο που μπορεί να ακουστεί βαρύς, ο κράχτης για τα κόμματα δεν είναι οι πολιτικές τους για τους πολίτες, αλλά ο κράχτης είναι κάποια πρόσωπα του θεάματος, εν ευρία έννοια θεάματος, πώς να το πω διαφορετικά, της αναγνωρισιμότητας, ακριβώς επειδή δεν υπάρχουν πολιτικές για τους πολίτες. Ακριβώς έτσι. Ο κράχτης, όπως το είπατε και είναι πολύ σωστό, ο κράχτης είναι το πρόσωπο εκείνο που δείχνει σαν εικόνα ότι έχει πολλά συγκριτικά μεγέθη και υπόσχεται και μια αλλαγή. Έτσι δεν είδαμε και νέους αρχηγούς σε κόμματα. Υποσχόμενα πρόσωπα που δεν έφερναν τίποτα. Έτσι, είχαν καλυφθεί από αυτό το τίποτα και ωστόσο ξαφνικά πετάχθηκαν μέσα σε ένα κόμμα και έγιναν αρχηγοί. Μάλιστα. Λοιπόν, υπάρχει δηλαδή εξήγηση. Δεν είναι κάτι που θα πρέπει να, να το σκεφτόμαστε πάρα πολύ. Καταλαβαίνουμε πώς οι προσωπικότητες σήμερα λειτουργούν μέσα στην πολιτική και ποια είναι τα σχέδια και οι ορίζοντές τους. Θέλω να πάμε σε διάλειμμα με τις παρεμβάσεις των ακροατών και μετά θα πάμε στη μεγάλη εικόνα, αυτό που θέλετε και έχει ενδιαφέρον να το ακούσουμε. Λοιπόν, πρώτα-πρώτα μου λέει ο φίλος μας ο Κώστας ο Γιαννακάκης, εξαιρετικός καθηγητής στη Ρώμη, παθολογοανατομία, το εξής. Καλημέρα, λέει κύριε Αποστόλου. Στην Ιταλία το 1994 κατέβηκε στην πολιτική άδεια μεσολάβητα ο ίδιος ο ολιγάρχης, για να μην ξεχνιόμαστε, Σίλβιο Μπερλουσκόνη. Μήπως είμαστε, λέει, στο πρόπλασμα στις δοκιμαστικές για κάτι ανάλογο και στην Ελλάδα, άδεια μεσολάβητα, να δούμε κάποια στιγμή ολιγάρχη με κόμμα? Να απαντήσω τώρα ή μετά τη διάρκεια? Όχι, τώρα θα απαντήσετε, είναι τον ακροατό. Βεβαίως. Βεβαίως. Λοιπόν, ναι, είμαστε κοντά, αλλά ακόμα δεν έχει οριμάσει
από κάτω το εκλογικό σώμα να δεχθεί κάτι τέτοιο. Τις είδαμε και με τα τελευταία γεγονότα, με τις συζητήσεις στο σπίτι συγκεκριμένου ολιγάρχη, όταν πήγε μία αποστολή από τον Πρωθυπουργό και έκαναν μία ανοιχτή συζήτηση. Σε αυτή την ανοιχτή συζήτηση, στα οποία φαίνεται ότι ο ολιγάρχης τα πήρε βέβαια από τον Πρωθυπουργό, δηλαδή τις απαιτήσεις θέλω να πω πήρε, τις αξιώσεις του τις πήρε. Λοιπόν, φάνηκε ότι και μέσα από αυτά που είπε ο Πρωθυπουργός, ότι ενδεχομένως ο συγκεκριμένος ολιγάρχης να έχει μια πορεία ανάλογη με εκείνη της Ιταλίας του Μπερλουσκόνη. Μάλιστα. Άλλος φίλος λέει, η λογική του καταναλωτή είναι όσα περιγράφει ο κύριος Αποστόλου. Όπως όταν πάμε σε ένα σούπερ μάρκετ και επιλέγουμε αυτόματα τη φίρμα, χωρίς να κοιτάξουμε στα πιο χαμηλά ράφια όπου υπάρχουν οι προσφορές και τα προϊόντα που προέρχονται από ντόπιους παραγωγούς. Με τον ίδιο τρόπο επιλέγουμε τις φίρμες της πολιτικής του showbiz και πάει λέγοντας. Γι' αυτό και συμφωνώ, λέει, απόλυτα με την έναρξη της κουβέντας του που αναφέρθηκε στην αντλεριανή ψυχολογία. Αυτό είναι, λέει. Ακριβώς έτσι είναι. Με την ίδια μανία που μπαίνουμε σε ένα σούπερ μάρκετ και επιλέγουμε εκείνο, γιατί την προηγούμενη μέρα το είδαμε ως ένα αποτελεσματικό προϊόν να διαφημίζεται στο γυαλί, έτσι κατά αυτόν τον τρόπο μπαίνουμε και επιλέγουμε τα πρόσωπα στα οποία θα πρέπει να μας εκπροσωπήσουν στην πολιτική. Ναι, αλλά εδώ έχω έναν αντίλογο. Και αν είναι ο Απόστολος Αποστόλου, μη γνωστός, μη διάσημος, να το πω έτσι, με απόψεις, εγώ δεν θα πω ότι θα συμφωνήσω μαζί του. Πού αλλού θα τις εκφέρει ως δημόσιο βήμα εκτός από αυτό το χώρο του θα... Αλλιώς δεν υπάρχει. Κάνω λάθος? Όχι καθόλου. Δεν υπάρχει σε κάθε άλλη περίπτωση. Όχι. Υπάρχει σχέση εμπόρευμα-διαφήμιση, κύριε Σαχίνη. Δηλαδή, πρώτα προηγείται το εμπόρευμα, σου πλασάρω ένα προϊόν και έρχεται μετά ο πολίτης και επιλέγει. Όμως, εάν οποιοδήποτε, είδατε τι τύχη είχαν κάνα δύο διανοούμενοι στον ΣΥΡΙΖΑ. Δεν θέλω να αναφέρω ονόματα. Ο ένας ήταν καθηγητής στην Αγγλία, ο άλλος για πολλά χρόνια στο Πανεπιστήμιο της Νομικής, κορυφαίος κοινωνιολόγος. Λοιπόν, βγήκαν εκτός. Βγήκαν εκτός διότι ακριβώς δεν ήταν οι προσκυνημένοι του θεάματος. Δεν ήταν οι καλοί μέσα στην τηλεόραση. Ήταν οι δύσκολοι που με τις έννοιές τους έβγαζαν τον πολίτη από τη συνήθειά του. Τον έβαζαν σε ένα ψάξιμο. Τον έβαζαν σε μια αναζήτηση. Ως εκ τούτου δεν είχαν καμία τύχη μετά. Μάλιστα. Ο Κωστής λέει, αυτό με το θέαμα είναι μεταξύ τεχνητής επιβολής συνήθειας και του περιορισμού των επιλογών μαζί με την εκπαίδευση σε σκουπίδια από παιδική ηλικία. Ο Κώστας μου λέει, δεν παγιδεύονται όλοι, ναι, αλλά είναι οι εξαιρέσεις. Ο Νίκος από τη Ρόδο λέει, καλημέρα. Το σύνθημα είναι όποιος και όσο αντέχει, ακόμη και ας είναι ανέμελος. Έχει σχηματιστεί μια κοινωνία δύο ταχυτήτων. Αυτών που μπορούν και χωράνε όπως στα στενά όρια διαβίωσης, και αυτών που δεν μπορούν και δεν χωράνε. Αυτοί που δεν μπορούν αγνοούνται από κάθε μορφή εξουσίας και το χάσμα μεγαλώνει. Τους αρκούν αυτοί που μπορούν και με αυτούς δημιουργούν μια στοιχειώδη εκλογική πλειοψηφία με ανύπαρκτες αντιπολιτεύσεις. Αυτή είναι η πολιτική αντιμετώπιση της κατάστασης και μέχρι εκεί πάει, λέει ο Νίκος. Συμφωνώ και θα συμφωνήσω επίσης και με τους προηγούμενους ακροατές που έθεσαν ένα ερώτημα. Ζούμε σε μια εποχή με τα ανακυκλώσιμα σκουπίδια. Σας το λέω αυτό γιατί πριν 10 χρόνια το ίδιο το CNN είχε βγει και είχε πει, κοιτάξτε, δεν έχετε καμία επιλογή. Ζούμε στην εποχή των σκουπιδιών. Επομένως, θα επιλέγετε κάθε φορά μέσα από τα σκουπίδια. Ήταν μια τραγική αλήθεια, την οποία τη βιώνουμε σήμερα. Κύριε Αποστόλου, θα σας πιέσω λίγο χρονικά, διότι να κάνω, θα κάνω το χατήρι των ακροατών πρωτίστως. Πριν πάμε στην εικόνα, όσο μπορείτε πιο σύντομα, δώστε μερικές απαντήσεις στο μέτρο του εφικτού. Λέει εδώ ο Νίκος. Δεν χρειάζεται να οριμάσει τίποτα, κύριε Αποστόλου. Όταν ένας ολιγάρχης έχει στρατό εκατομμυρίων μέσω ιδιοκτησίας ποδοσφαιρικών ομάδων, δεν έχει ανάγκη να προετοιμάσει το έδαφος οποιοδήποτε ολιγάρχης για να κατέβει στην πολιτική, γιατί το παιχνίδι παίζεται ακριβώς με τους όρους που περιγράψατε, δηλαδή της αναγνωρισιμότητας και του σοου και του οπαδισμού. Οπαδοί υπάρχουν ακόμη και για υλικά αγαθά του καταναλωτισμού. Η φανατική της Τέσλα, της Apple, του τάδε καλλιτικού ή της τάδε φίρμας ρούχων. Ναι. Ναι, έτσι είναι. Και να προσθέσω κάτι άλλο, ότι πλέον βρισκόμαστε σε μία ιστορική πολιτική καμπή. Τι θέλω να πω, ότι λυπάμαι με αυτό που λέω, αλλά είναι μια πραγματικότητα, ότι στη Δύση έχουμε φτιάξει καθεστώτα αυταρχικά.
Και ως εκ τούτου όλα αυτά συνηγορούν για να έχουμε αυτό το προϊόν που σήμερα αναφέρομαι ως πολιτική. Δηλαδή, φανταστείτε ότι σήμερα στην Ευρώπη, στο δυτικό γενικότερα πολιτισμό, ο λόγος γίνεται δίκημα. Είναι φοβερό, γιατί παρακολούθησα πριν κάποιες μέρες κάποιες πορείες που έγιναν στη Γαλλία. Παρακολουθώ πάρα πολύ τι γίνεται στη Γαλλία και στην Ιταλία. Mm-hmm. Και διαπίστωσα ότι στα συνθήματα που ήταν υπέρ, για παράδειγμα, των Παλαιστινίων και αποκαλούσαν όλο αυτό που πραγματοποιείται γενοκτονία, τότε κάποιοι συνελήφθησαν και οδηγήθηκαν σε αστυνομικά τμήματα. Το να μιλάς σήμερα για ελευθερία ή ανεξαρτησία θεωρείται ως έγκλημα. Θεωρείται δηλαδή ως έγκλημα λόγω του γεγονότος ότι διασπείρεις μίσος. Λοιπόν, όταν φτάνουμε σε τέτοιες προχωρημένες αυταρχικές καταστάσεις, τότε καταλαβαίνουμε πως όταν ακόμη έρχονται και όλα αυτά που είπαμε, που το θέαμα κυριαρχεί, πώς μπορεί ο πολίτης να αισθάνεται ελεύθερος και ανεξάρτητος, πώς μπορεί σε κάθε περίπτωση να μην παγιδεύεται μέσα σε αυτά τα σύμβολα και μέσα σε αυτές τις καταστάσεις. Άλλος φίλος ο Γιάννης λέει: συγγνώμη, ο κύριος Κόκαλης που κατεβαίνει με το κόμμα Κόσμος Ευρωεκλογές ως υποψήφιος, δεν λογίζεται ως ολιγάρχης? Βεβαίως λογίζεται ως ολιγάρχης, αλλά είναι μια περίπτωση που δεν καταφέρνει να έχει μια διείσδυση μέσα στις μάζες. Μάλιστα. Μιλάμε για τους ολιγάρχες εκείνους που έχουν τη διείσδυση. Και όπως είπα στην αρχή, είπα για τους ολιγάρχες που φτιάχνουν τη δραστηριότητα ή ορίζουν τη δραστηριότητα των κομμάτων. Ο Στράτος από τα Μελίσια: αν ζούμε στην εποχή των σκουπιδιών, κύριε Αποστόλου, ανάψατε εδώ φωτιές. Τότε το συμπέρασμα είναι ένα. Οι εκλογές δεν είναι λύση, αλλά η μεταβολή του πολιτεύματος με άλλα μέσα. Κάνω λάθος, λέει? Όχι, καθόλου λάθος δεν κάνει. Ότι σήμερα επειδή υπάρχει αυτή η κυριαρχία των σκουπιδιών και υπάρχει και αυτό που είπαμε, τα δυτικά καθεστώτα της αυταρχικότητας, έχουμε μπει σε αυτή τη λογική. Και τέλος, για να πάμε στη μεγάλη εικόνα, ο φίλος Μωσήφης λέει εδώ: δεν υπάρχει ευθύνη, εξαιρείται βεβαίως όμιλον, η σιωπή μέχρι θανάτου των πνευματικών λεγόμενων ανθρώπων στα πανεπιστήμια δεν θα έπρεπε να γίνεται δουλειά? Ναι, υπάρχει όμως και μια μεγάλη πίεση. Είδατε πως οι πανεπιστημιακοί από κορυφαία πανεπιστήμια στην Αμερική εκδιώχθηκαν μετά την, όταν υπερασπίστηκαν τα τεκτενόμενα στο Ισραήλ με τους Παλαιστίνιους. Απομακρύνθηκαν πάρα πολύ. Και επιπλέον να πούμε ότι οι πανεπιστημιακοί λειτουργούν με προγράμματα. Όταν χρηματοδοτούνται από κάποιες μεγάλες εταιρείες ή από κάποια άλλα ιδρύματα, τότε εντέχνως ή στην πραγματικότητα καλύτερα θα μπουν σε αυτή τη λογική. Θα μπουν δηλαδή σε μια λογική: εφόσον έχω να ζήσω και δεν μπορώ να αναζητήσω έτερη εργασία, τότε θα υποταχθώ. Και στην πλειοψηφία τους όλοι έχουν υποταχθεί. Τώρα θέλω να πάμε λίγο στη μεγαλύτερη εικόνα, αυτή που είπαμε και εισαγωγικά με τον φίλο μου τον Κώστα από τις Νήσους Φερόες, που έστειλε το απόσπασμα του Τούσκ ότι ο πόλεμος δεν είναι ένας μύθος το σήμερα, είναι μια πραγματικότητα, και το ολοκλήρωσε αμέσως μετά ο κύριος Μπορέλ ότι η Ευρώπη να ετοιμάζεται για πόλεμο. Προσέξτε, συνδέεται με αυτά που λέγατε προηγουμένως. Ακόμη και αυτό με όρους θεάματος το επικοινωνεί η ίδια η κοινωνία. Δηλαδή τι θέλω να πω? Θα πάρω το τελευταίο, την κρίση, τη φοβερή κρίση που έχει στα όρια πολέμου ανοιχτού Ιράν-Ισραήλ. Σκεπάστηκε το σφαγείο στη Γάζα, πρώτη επιτυχία αυτή. Πεθαίνει καθημερινά κόσμος, δεν τρέχει κάστανο. Και οι όροι είναι: σε πόσες ώρες φτάνει το ντρόν του Ιράν, πώς και πού θα απαντήσει, σενάρια, σχέδια, 3D, το ένα τ' άλλο. Από πουθενά όμως, πουθενά δεν ακούγεται. Σταματήστε ρε παιδιά, σταματήστε. Ναι, ναι, έτσι είναι. Εδώ είναι η άλλη εικόνα, για να το πούμε έτσι. Εγώ θα έλεγα ότι είναι δύσκολη η ειρήνευση πλέον στους πολέμους. Γι' αυτό το βλέπουμε πώς εξελίσσονται τα πράγματα.
Γιατί? Γιατί το μέτωπο διευρύνεται, ευανθύνεται, φτάνει δηλαδή σε όρια τα οποία είναι πολλές φορές μη ελεγχόμενα. Ωστόσο, θεωρώ απολύτως κατανοητό αυτό που έγραφε κάποτε ο Μποντριγιάρ, ότι ο πραγματικός πόλεμος σήμερα έχει χάσει τις παραδοσιακές του αρχές κάτω από την εικονική καταστροφή του ολοκληρωτικού πυρηνικού και τροχιακού πολέμου. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό είναι η ισορροπία του τρόμου που λέγαμε παλαιότερα. Δηλαδή, όταν κάποιος έχει κάποια πυρηνικά, φοβάται τον άλλον που επίσης ενδεχομένως να έχει κάποια πυρηνικά. Έτσι. Εδώ όμως υπάρχει αυτή η εικόνα που είπατε. Μέσα σε αυτή την ισορροπία του τρόμου καλλιεργείται η μη ειρήνευση. Δεν μπορούμε εύκολα να φτάσουμε σε μια ειρήνη και στα δύο τα μέτωπα. Mm. Παρά το γεγονός, για παράδειγμα, ότι στην Ουκρανία οι Ρώσοι είναι κοντά στο Χάρκοβο και έχει καταρρεύσει σχεδόν η 67η Ουκρανική Ταξιαρχία, παρά το γεγονός ότι υπάρχουν διαμεσολαβητές ούτως ώστε το Ισραήλ να είναι συγκρατημένο στην αντεπίθεση ως προς το Ιράν, αυτά όμως καλλιεργούνται, και όπως πολύ σωστά το είπατε, καλλιεργείται μια λογική σε πόση ώρα θα φτάσουν τα drones από το Ιράν, οι βαλιστικοί πύραυλοι τι ζημιά θα κάνουν στις αποθήκες με τα πυρηνικά όπλα που διαθέτει το Ισραήλ. Επιπλέον, φανταστείτε πως η αβελτηρία πολλών φτάνουν να πούν ότι ένας βαλιστικός πύραυλος μπορεί να φύγει από το Ιράν και να βρει ένα στόχο μέσα στην Αθήνα, το οποίο θα είναι στόχος, Ισραηλινός στόχος. Λοιπόν, όλα αυτά που βγάζουν και καλλιεργούν και μέσα από τις τηλεοράσεις και μέσα από την γενικότερη ειδησιογραφία έχουν αυτό το σκοπό, να φτιάξουν επιθύμια ανθρωπάκια ούτως ώστε να μπουν σε μια συγκεκριμένη λογική και να παραμείνουν εκεί, να βλέπουν δηλαδή τον πόλεμο ως θέαμα. Είναι αυτό που έλεγε πάλι ο Μποντριγιάρ, ότι ο πόλεμος του κόλπου δεν έγινε. Δεν έγινε πώς. Δεν έγινε, θέλει να πει, ως συμβολική πράξη, έτσι όπως την ξέραμε. Έγινε με ένα άλλο τρόπο. Αυτό δεν σημαίνει ότι αγνοείται τη μεγάλη γεωπολιτική πια αβεβαιότητα της προβολής ισχύως μεγάλων, μεσαίων, μικρότερων παικτών. Δεν λέτε αυτό. Δεν λέτε ότι δεν υπάρχει συθέμελα αλλαγή. Λέτε όμως ότι αυτή η αλλαγή γίνεται με όρους θεάματος και καθυπόταξης των κοινωνιών, ούτως ώστε περίπου ως θεατές με popcorn να πάρουμε και τα μπυρόνια, να το πω λαϊκά, να δούμε, ναι, σήμερα θα σκάσει ο πύραυλος του Ισραήλ σε εγκαταστάσεις Τεχεράνης και αύριο θα σκάσουν και από ποια ντρόν στις Τεχεράνης στο Ισραήλ. Αυτό γίνεται σε όλες τις κοινωνίες και μάλιστα οι ίδιες οι κοινωνίες μετά, θα πάρω σχηματικά του Ιράν και του Ισραήλ, είναι και παθιασμένες. Απάντησε τώρα, γιατί θα μας πούνε και μακάκες αν δεν απαντήσουμε. Ναι, έτσι είναι. Το βλέπουμε όλο αυτό με τη λογική του θεάματος. Δεν κάνουμε μια ανάλυση για να δούμε αν το Ισραήλ αποτελεί ένα προκεχωρημένο φυλάκιο. Δεν κάνουμε μια ανάλυση αν βλέπουμε ότι υπάρχει μια επιμελητιακή υποστήριξη από τη Δύση ως προς το Ισραήλ. Δεν κάνουμε μια ανάλυση για να δούμε γιατί το Ιράν δεν έχει καταφέρει να έχει μια επαρκή άξια αεροπορική άμυνα, ούτε να δούμε το γιατί σήμερα υπάρχει ένα ισχυρό ισραηλινό λόμπι μέσα στο ρωσικό σύστημα, στο οποίο ήθελε να αφήσει και το Ιράν μέσα σε αυτή την ανεπάρκεια της αεροπορικής της άμυνας. Λοιπόν, δεν το βλέπουμε εκεί, το βλέπουμε κατά πόσο θα εξελιχθεί τώρα η σύγκρουση μεταξύ Ισραήλ και Ιράν, εάν δηλαδή θα γίνει την Παρασκευή, που είναι, ξεκινάει, νομίζω έχουν τις θρησκευτικές τους τελετές οι Ιρανοί, εάν θα γίνει μετά το Πάσχα των Ισραηλινών. Μάλιστα, ναι. Μάλιστα. Έχετε δίκιο. Πλήρης προσαρμογή. Και μέσα σε όλα αυτά, κύριε Αποστόλου, υπάρχει και το καράβι, που λέγεται Ελλάδα, και μάλιστα υπάρχει στο κέντρο αυτών των γεωπολιτικών τεκτονικών πλακών, αν δεν το έχουμε καταλάβει, γιατί ο κόσμος το έχει καταλάβει. Δεν μπορεί στο ευρωβαρόμετρο, με όποια αμφισβητήσιμα στοιχεία μπορεί να έχει,
το 72% των Ελλήνων να θέτουν τα ζητήματα γεωπολιτικής, γεωστρατηγικής ασφάλειας μέχρι και της καθημερινότητας ακρίβειας τα συνδέουν με τη γεωπολιτική, δεν μπορεί να το κάνουν τυχαία. Κάτι λέει αυτό. Ναι, κάτι λέει. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Αν το σορτάρισμα έχει φτάσει της τιμής του πετρελαίου, έχει εκτιναχθεί και λένε ότι θα ξεπεράσει τα 210 ευρώ το βαρέλι, όλα αυτά έχουν να κάνουν με τον πόλεμο. Όλα αυτά απασχολούν όλους μας. Να κάνω μια παρένθεση, μου επιτρέπετε. Πριν Βεβαίως. Το σορτάρισμα έχει ανέβει ήδη πάνω από 2 ευρώ το λίτρο. Ακριβώς. Η Ελλάδα είχε αυτό και τη μοναδικότητα. Απορροφά τις αυξήσεις, δεν απορροφά με τίποτα τις μειώσεις. Ελάτε. Ακριβώς έτσι είναι. Λοιπόν, άρα πρέπει να το δούμε όλη αυτή την περίπτωση του πολέμου, πρέπει να τη δούμε στις δύο πλευρές. Δηλαδή, σε αυτό που λέμε θέαμα και σε αυτό που λέμε κέρδος. Γιατί υπάρχει ένα τεράστιο κέρδος. Για φανταστείτε, εάν φτάσει το βαρέλι στα 210 ευρώ του πετρελαίου, πού θα εκτιναχθούν οι τιμές και τι καταστροφή θα συμβεί ήδη σε μια επιβαρημένη χώρα όπως είναι η Ελλάδα. Και ας πάμε και αλλού. Και ας δούμε ότι πώς σιγά σιγά τα πράγματα έτσι όπως εξελίσσονται, σπρώχνονται. Είδαμε την αναγνώριση που έγινε στο Βαλκάνιο ψευδοκράτος που υπάρχει. Λοιπόν, την αναγνώριση πώς έγινε εκεί και τι ακριβώς φέρνει όλη αυτή η αναγνώριση για την ελληνική πραγματικότητα. Με πρώτο θύμα την Κύπρο, φαντάζομαι. Με πρώτο θύμα, ακριβώς όπως το είπατε, την Κύπρο. Κύριε Αποστόλου, πριν σας αποχαιρετήσω, έχει ένα εξαιρετικό ερώτημα ο Νίκος και με αυτό θα κλείσω. Τελικά, λέει κύριε Αποστόλου, ο πολίτης παγιδεύεται ή αυτοπαγιδεύεται? Εγώ θα πω και τα δύο, αλλά εσείς τι λέτε? Και τα δύο ακριβώς. Και παγιδεύεται και αυτοπαγιδεύεται. Παγιδεύεται μέσα σε μια ιστορική εξέλιξη, σε μια ρητορική, στις εικόνες και σε λογικές. Και αυτοπαγιδεύεται μέσα σε μια εικόνα, μια ελπίδα, η οποία δεν θα έρθει αν δεν έρθει σε σύγκρουση. Και για να έρθει σε σύγκρουση θα πρέπει να αναζητήσει εκείνο που έχει ονοματεπώνυμο. Και εκείνο που έχει ονοματεπώνυμο είναι η ανεξαρτησία. Θέλει να ζήσει ανεξάρτητος. Εάν θέλει να ζήσει ανεξάρτητος, θα πρέπει να έρθει σε σύγκρουση με πολιτικές, με λογικές, με καθοδηγήσεις. Μόνο τότε θα μπορούν να ανατραπούν όλα. Διαφορετικά θα είναι μέσα σε μια ψευδέστηση, μια ελπίδα που του υπόσχονται ότι η κοινωνία θα φτιάξει και ο ίδιος δεν θα ζει υποπίεση. Ωστόσο τι βλέπουμε, ότι ζει όλο και σε μεγαλύτερη πίεση. Και από την άλλη ότι θα υπάρχει ως μέλλον. Δυστυχώς πολύ φοβάμαι πως δεν θα υπάρχουμε ως μέλλον, με την έννοια, με όλα αυτά που συμβαίνουν, ότι θα οδηγηθούμε σε τέτοιες υποχωρήσεις που δεν θα τις έχουμε, που δεν τις κάναμε παρά μόνο όταν είχαμε μία αποτυχία ενός πολέμου. Εμείς όμως πάμε να την εφαρμόσουμε έξω από τον πόλεμο, σε μια λογική που ενδεχομένως θα έρθει να μας βρει. Δηλαδή κάνε αυτή την υποχώρηση, γιατί αλλιώς με τα ντρόνς που έχει η Τουρκία δεν θα έχεις ένα καλό μέλλον. Εάν γίνει μια σύραξη βλέπεις ότι θα καταστραφείς. Άρα με αυτή τη λογική θα πρέπει να κάνουμε τις σχετικές υποχωρήσεις. Με αυτή τη λογική βάζουμε και κάποια πρόσωπα να εκλέγονται μέσα στα ψηφοδέλτια. Έτσι, ενώ υπήρχε κάποιο πρόσωπο που θα πρέπει να ήταν στην Αλβανία και το πάω προς αυτή την κατεύθυνση, έπρεπε να ήταν στην Αλβανία για να αγωνιστεί για τα συμφέροντα των Ελλήνων, ξαφνικά τον βγάζουμε από εκεί, τον φέρνουμε σε ένα ψηφοδέλτιο με την ψευδέστηση ότι το θέμα αυτό μεταξύ Ελλάδας και Αλβανίας θα διεθνοποιηθεί, κουραφέξαλα, δεν θα διεθνοποιηθεί ποτέ, θα είναι διμερές. Και με αυτή τη λογική θα απαλλάξουμε και τον πρόεδρο της Αλβανίας. Τον βγάλαμε από τα πόδια του, εννοείται, όταν παίζονται τρελά συμφέροντα ιδιοκτησιακού χαρακτήρα στη χημάρα. Να σας πω κάτι όμως. Και αυτός που βγαίνει από τα πόδια, δεν ξέρω ο ίδιος, η οικογένειά του αρχίζει και παίζει με όρους θεάματος. Ακούω τις δηλώσεις από το πρωί του Ιού ότι πάντα ήταν με το κυβερνών κόμμα. Αυτό είναι το κριτήριο δηλαδή. Εν πάση περιπτώσει, αν καταλαβαίνω καλά, λέτε ότι ζούμε σε μία φούσκα όπου έχουμε ιτηθεί, όπως λέει και ο Νίκος, χωρίς να δώσουμε τη μάχη. Θα σας πω όμως και κάτι άλλο, γιατί το είπατε ευθέως. Ναι, αλλά η ανεξαρτησία και η ελευθερία, κυρία Αποστόλου μου, έχει τίμημα.
Έχει θυσίες. Έχει θυσίες, έχει τίμημα, βαρύ κόστος και ενδεχομένως στην πήγια ζωή σου, για όσους πιστεύουν και στην επουράνια, σεβαστό, στην επίγεια ζωή σου ενδέχεται να μην δεις, να απολαύσεις παρά το κόστος του τιμήματος της ελευθερίας και της ανεξαρτησίας. Οπότε, γενιές και γενιές, και δεν είναι μόνο οι ελληνικοί, για να είμαστε ειλικρινείς, ναι, γενιές και γενιές έχοντας μεγαλώσει πια με μια άλλη κουλτούρα, με συγχωρείτε πάρα πολύ, γιατί να θυσιάσουν τα ελάχιστα λεπτά στον επίγειο κόσμο της φούσκας για την αβεβαιότητα ενός τιμήματος. Ναι, ναι, έτσι είναι. Σήμερα αυτό που μιλάμε για ανεξαρτησία, για ελευθερία, το βλέπετε ότι δεν καλλιεργείται ούτε καν από τα πατριωτικά κόμματα. Και τα πατριωτικά κόμματα βλέπω ότι έχουν μια διάθεση να εντάσσονται σε εξαρτήσεις και σε υποτέλειες. Δηλαδή δεν βλέπω να μιλάνε ότι θα πρέπει η Ελλάδα, αφού βέβαια καταφθώσει ο πολίτης να καταλάβει ότι το ΝΑΤΟ δεν είναι προς το συμφέρον του, ότι θα πρέπει να φύγει από το ΝΑΤΟ, δεν το αντιλαμβάνεται. Ωστόσο όλα αυτά έχουν πια ενσταλλαχθεί στη συνείδηση του Έλληνα πολίτη. Λέει ο Έλληνας πολίτης ότι για να ζήσω θα πρέπει να είμαι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, για να ζήσω θα πρέπει να είμαι στο ΝΑΤΟ. Ανεξάρτητα αν όλα αυτά δημιουργούν συμφορά και ζημιά και για τον πολίτη και για την πατρίδα. Απόστολος Αποστόλου, θέλω να τον ευχαριστήσω για αυτή τη συζήτηση και κυρίως θέλω να τον ευχαριστήσω για αυτή τη διάδραση και σήμερα με όσους προλάβαμε από τους ακροατές. Είναι πάρα πολλά τα μηνύματα, κύριε Αποστόλου. Καλή σας ημέρα από το Ηράκλειο. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλή ημέρα.